Πάρε για τις όπλες, πάρε για τα λόγια. Να σου πω, πού είδες το σχολείο? Πιο κάτω. Στο φούρνο αυτό γράφει. Προς τα κάτω. Η ταμπέλα γράφει ότι στο σχολείο θα είναι το... Είναι το σχολείο που είναι. Άστε ρε πάνω στο σχολείο. Όχι, δεν είναι το Δημαρχείο, το σχολείο πιο κάτω. Όχι ρε, σιγά με σχολείο. Στο σχολείο το κέντρο. Για πάμε προς τα κάτω. Πάμε. Και του χρόνου Φιλιππάκο μου. Θα γίνει παρατζαδέ. Παρατζαδέ. Πού είναι το σχολείο? Πάντως εδώ όλοι οι είδες που κάθονται και περιμένουν, έτσι. Όλοι. Άρα θα περάσω. Περάσουν, δεν μπορεί να περάσουν. Αφού μας είπε ο Μάτζης Λεφέλης έχει ντυθεί, η Λεφέλη και συμμετέχει στο καρναβάλι, ναι. Έλα ρε Λάνα. Άρα από εκεί θα ξεκινήσω. Μπράβο, ναι βέβαια. Όπα και τα ρόλερ. Εσύ από πού πάει. Θα πατήσει το μάτι στο λεμόνι. Το λεμόνι, πιάσ' το λεμόνι. Μην το πατήσει το λεμόνι. Δες το δόνι. Δες το δόνι γιατί θα πάει στα μάτια. Από πού θα αρχίσετε, παιδιά. Αν δεν ξεκινήσει και του χρόνου, μπράβο, ωραία. Τι έχετε ντυθεί ρε παιδιά. Δεν το βλέπεις, Κινέζα, μαθήτρια και νοσοκόμα. Εσύ. Εγώ Κινέζα. Κινέζα, δεν Ρε Τάκη, δεν καταλαβαίνεις τι είναι. Κική! Και εσύ γιατί πήγα. Πολύ ωραία κάτι. Το μαθήτριο είναι το καλύτερο. Εμένα μου αρέσει η καμαριέρα πάντως. Έρχονται, έλα, πάμε πίσω, έλα. Τι τρέχουμε. Κλείστε. Κάλι, 2 λεπτά είναι ο Φίλιππος. Πολύ Είναι ο ωραία. Μίστερ Μπινάκη. Το Μίστερ Μπινάκη, ναι. Μίστερ Μπινάκη είσαι. Οπα, ακού. Σιγά. Τροσκάν. Τα δικά μου. Άννα, πάρε και την αδελφή σου. Αυτό τι είναι, τι έχει βάλει. Είναι η Catwoman. Batwoman. Μπράβο, θα βγάλετε μουσικές από εδώ. Τώρα είναι εδώ το αυτοκίνητο και θα είναι Δεν στεγνά. πειράζει, δεν πειράζει, καλά είναι. Έτσι δεν κάνετε. Μα έρχεται την Μέρκελ, το άρμα της Μέρκελ. Ναι. Τι είναι αυτό που... Έχετε ένα άρμα. Πού είναι το ένα? Κάτω, το πρώτο, δεν το βλέπεις, είναι πιο σκιάτο. Είναι η Μέρκελ όμως. Προσέχετε. Beach Buggy σαν του Μπάμπη έρχεται. Είναι Beach Buggy σαν του Μπάμπη έρχεται το πρώτο άρμα. Λες να είναι του... Γεια σου ρε τάκα ρε. Περίμενε, πατέρα, τώρα τραβάει. Καμιάρα, βρε. Τώρα τραβάει. Θέλω εγώ. Ναι, δεν στραβάει. Όχι, θέλω να μου πεις άμα τραβάει. Δεν το βέβαια, γυρίζει, δεν περνάει. Ναι, εντάξει. Να δείξουν τα πλούτη τους. Η άλλη άρχισε τα δικά της. Η άλλη άρχισε τα δικά της. Κάνε κοτσά.
Αμάξι λέμε. Τα λιμόνια μας. Αβαθήνια για να χορεύουν. Όχι, χορεύουν στο καρνάβαλο. Όχι τώρα, μην το χρησιμοποιείς τίποτα, δεν φαίνεται, δεν θα και ποτέ. Έχετε κι άλλο άρμα. Έχετε Τράβα, τράβα, τράβα.
Εδώ είναι το ξεδίλιο. Μάλα ίτσο. Τρώει με τα ποτάκια. Chega aos 40, não se aguenta mais em pé. Você não pode mais. Ele não pode mais, não se aguenta mais em pé. Se ela diz vem pai, ele tá de marcha ré. Ele não pode mais, não se aguenta mais em pé. Se ela diz vem pai, ele tá de marcha ré. Ele não pode mais, não se aguenta mais em pé. Se ela diz vem pai, ele tá de marcha ré. Ele não pode mais, não se aguenta mais em pé. Se ela diz vem pai, ele tá de marcha ré.
είστε καλά. Με θυμάστε ποιος είμαι? Με θυμάστε. Με θυμάστε, αυτό λέω και του χρόνου. Να είστε καλά. Εσύ μου Έχετε θυμάσαι? τα πιτάκια. Αμέ, η μαμά της Αναστασίας, δεν είστε?